Καλησπέρα, είμαι ο Γιάννης Χρυσανθόπουλος, ιδιοκτήτης του 50-50 Board Shop στην Πάτρα. Η ιδέα ήταν να γίνει κάτι ωραίο και έτσι που να τραβάει την προσοχή όλων και να γουστάρουμε που υπάρχει κάτι στην Πάτρα. Ξεκίνησε το 98 δειλά έτσι ερασιτεχνικά θα έλεγα και είμαστε 2023 και είμαστε ακόμα εδώ. Το όνομα 50-50 ήταν, η αλήθεια είναι ότι ήθελα να είναι κάτι με αριθμούς. Μου ξέρεις, κάτι με αριθμούς, δεν ήθελα να είναι η διεύθυνση του μαγαζιού που συνήθως βάζουν, ξέρεις, κάτι τέτοιο. Και πετάχτηκε ένας και μου λέει 50-50, ωραίο και κόλπο και τέτοια. Τότε βέβαια είχε ανοίξει, ένα χρόνο πριν είχε ανοίξει στο Bristol ο Danny Wainwright το 50-50 και τους είπα όχι ρε παιδιά, υπάρχει στην Αγγλία, έχει ανοίξει ένα σκεϊτάς εκεί και μου λένε στην Αγγλία, ξέρεις, ποιος το ξέρει, ποιος ασχολείται, μόνο εσύ τα ξέρεις αυτά, κάτι τέτοια. Και το κάναμε 50-50 και εντάξει, ξέρεις. Η ιδέα του ονόματος ήταν και το Goldfish. Εμένα μου άρεσε το Goldfish γιατί τότε είχε βγει το Chocolate Girl βίντεο, το Goldfish και μου άρεσε έτσι το, ξέρεις, Goldfish, χρυσόψαρο, ξέρεις, λίγο χαζό, λίγο τα ξεχνάει όλα, λίγο δεν ξέρει και τι του γίνεται, όλο αυτό. Μου άρεσε πολύ σαν όνομα, αλλά δεν πέρασε ξέρεις, δηλαδή το συμβούλιο που είχαμε 3 άτομα τότε, δεν το πέρασε. Ξέρεις, δηλαδή με το που μου λένε Goldfish, ξέρεις, δηλαδή, ξέρεις, γαμάτο, πλάκα. Αλλά ουσιαστικά και εμάς δεν ήταν ότι ήταν το βγάλαμε το κεφάλι μας, σου λέω, είδαμε το βίντεο, γουστάραμε το βίντεο τότε, κάπου έρχονται όλα, ξέρεις, δεν υπάρχει πουθενά. Τα τελευταία 10 χρόνια snowboardάζ, σίγουρα. Δηλαδή πρώτα θα έρθει ο χειμώνας να πάω βουνό, και μετά θα κάνω και λίγο skate. Εντάξει. Θα ήθελα να έχω περισσότερα balls και πράγματα έτσι, να κάνω, να γουστάρω περισσότερο γιατί όσο μεγαλώνεις, σκαλιά και να θες να κάνεις, εντάξει, ναι, τα περνάς. Οπότε μετά θες απλά να τσουλάς, ξέρεις, και το απλά να τσουλάς σε μια πόλη που έχει μόνο σκαλιά και street spots είναι λίγο... Καμιά φορά παίρνω το σκι, κάνω μια γύρω το τετράγωνο και γουστάρω. Ηρεμώ και τρώω και μία και ξυπνάω που λένε. Αλλά και μόνος σου συνέχεια, ξέρεις. Δυστυχώς ή ευτυχώς υπάρχουν και αυτό που λέμε χάσμα ηλικιών. Χάσμα, ναι. Έτσι, εντάξει. Γαμό είναι όλοι, skate κάνουμε. Ναι, αλλά ξέρεις. Αλλιώς να πεις με τους κολλητούς σου να βγεις μισή ώρα για να περάσεις ωραία και αλλιώς να βγεις με κάποιους οι οποίοι δεν είναι κολλητοί σου. Ναι. Τελεία. Αναγκαστικά όλοι οι κολλητοί κάνουν περισσότερο snowboard και περνάμε πιο ωραία εκεί. Εντάξει. Και η ράμπα που υπάρχει στο σπίτι, ναι, ωραία είναι γιατί κατεβαίνω και κάνω όπως. Ναι, υπάρχει μια ράμπα στο σπίτι, έχω φτιάξει για αυτό το λόγο. Εντάξει, ωραία είναι, αλλά και πάλι μόνος σου. Ναι. Κάνεις λίγο, άλλες φορές γουστάρεις, πορώνεσαι, κάνεις, άλλες φορές. Εδώ θα είναι και αύριο, ναι. Το αφήνεις. Τα σανίδια τώρα γενικά πάντα φτιάχναμε. Έχουμε πολλά χρόνια που έχουμε φτιάξει σανίδια. Τα πρώτα ήταν τα Μιναρούπολης, world famous. Τα φτιάξαμε, τα βγάλαμε, βγήκαν ωραία, τα πήρανε, κάνανε, εντάξει, skateboard δεν είναι για πάντα, ξέρεις, αλλάζουν, κάνουν. Κάναμε μια συνεργασία μετά με την Antis που βγάλαμε κάποια σανίδια μέσω της Antis και σαν συνεργασία και μετά έχουμε βγάλει και του Θωμά. Ο Θωμάς είναι ένας Θωμάς Βουκελάτος, ο Θωμάς ο Πάνκης, ο Θωμάς ο Misfits, όπως θέλετε το λέτε, μια μορφή της ντόπιας κοινότητας, ας πούμε, που είναι για αυτός 35 φεύγα πόσο είναι, κάνεις και σαν τρελός, τον βλέπεις και πορώνεσαι. Ξέρεις, ποτέ δεν είχε σπόνσορες, ποτέ δεν ένοιαζε τίποτα. Κάνω σκέτ για την πάρτι μου και βγάλαμε ένα σανίδι με ένα σχέδιό του που έφτιαξε χωρίς να ξέρει ότι είναι δικό του. Θα του βγάλουμε σανίδι και του κάναμε ένα surprise. Πέρσι ήταν, πρόπερσι δεν θυμάμαι πότε ήταν, εντάξει, θα τα βρούμε.
Υπάρχει αυτό το σανίδι, υπάρχει ένα σανίδι που φτιάξαμε με τον Κυριάκο τον Ασημακόπουλο, φίλος που έκανε αυτό το κατάστροφη, αυτή τη γάτα με το evil sign ή το rock sign όπως θες. Άμα μας τη λένε ότι αυτό είναι σατανικό, λέμε είναι το σύμβολο του rock. Οκ, εντάξει. Και τώρα βγάλαμε αυτή τη σανίδα με τη μουστάρδα κέτσα. Αυτό το γραφικό έχει φτιαχτεί. Το γραφικό αυτό είναι το 2005. Το είχαμε βγάλει αυτοκόλλητα τότε. Είναι όντως, δεν έχω φωτογραφίες από τότε, αλλά είναι όντως φτιαγμένο με στένσιλ και μουστάρδα κέτσαπ από πάνω. Εντάξει, το έχει διορθώσει βέβαια στο Photoshop, έτσι, ο φιλαράκος μας ο Ηλίας, αλλά αυτό ήταν από τότε, ξέρεις, και ουσιαστικά τι γίνεται, επειδή υπάρχει ένα μεγάλο gap από αυτούς που ασχολούνται τώρα με το skateboard, με αυτούς που ασχολούνται πριν 15 χρόνια, είναι σαν να τους λες κάτι το οποίο δεν το έχουν ακούσει ποτέ. Όταν έδειξα δηλαδή στα παιδιά αυτό το σχέδιο με τη μουστάρδα και έτσι, πολύ ωραίο. Μου φάση, ναι, ωραίο είναι, αλλά το έχουμε κάνει, ξέρεις. Και ουσιαστικά από τον ενθουσιασμό τους πιάστηκα λίγο και είπα, ας το κάνουμε, ξέρεις. Τη ράμπα αυτή τη φτιάξαμε το 99, χωρίς να ξέρουμε τίποτα από κατασκευές, δηλαδή τις έδωσα σε κάτι φίλους, ξυλουργούς, σιδεράδες, ότι μάγκες θέλουμε αυτό. Μας είχε βοηθήσει τότε η DC, μας είχε δώσει τα μισά λεφτά βασικά, και την είχαμε φτιάξει για ένα τύπου camp που θα γινόταν camp με αναρριχήσεις, με τοξοβολίες, με υπασίες, ένα λίγο, ξέρεις, εναλλακτικό, στην Καλόγρια, στην παραλία της Καλογριάς, προς Πύργο είναι αυτό, προς Κιλίνη. Και ήταν εκεί ένας τύπος που λέει, εσύ να βάλουμε και μια ράμπα να έρχονται να κάνουν skate. Λέμε, μίλησα με την DC, δεν ξέραμε για πολλά πράγματα τότε, δεν ξέραμε τίποτα. Μου λένε, θα σου βάλουμε εμείς τα μισά λεφτά και τέτοια. Ωραία, τη φτιάξαμε, βγήκε τέλεια. Ήταν μεταφερόμενη αυτή η ράμπα. Δηλαδή, μπορούσες να την κόψεις κομμάτια, τη βάλεις σε ένα φορτηγό να την πας όπου θες. Εκεί που τη βάλαμε κράτησε 2 καλοκαίρια, γιατί καλοκαίρι είναι εκεί, ξέρεις, οπότε πήγαινες μετά τον μπάνιο, έκανες και λίγο και ήταν ωραία. Μετά έκλεισε όλο αυτό το concept και την είχαμε από εδώ και από εκεί. Βέβαια όλο αυτό τον καιρό την πηγαίναμε σε διάφορα μέρη, δηλαδή έχει πάει στο Αγρίνιο, στην Αθήνα, την έχουμε πάει στην Άξο, σε ένα surf camp που είχε γίνει εκεί, το 2001 ήταν αυτό. Έχει ταξιδέψει αρκετά δηλαδή και για διαφημιστικά και για μαγαζιά που κάνανε και για διάφορους που θέλανε να κάνουν κάτι και ήταν η μοναδική ράμπα που υπήρχε που λυνόταν και την έπαιρνες και την έβαζες όπου ήθελες, οπότε αναγκαστικά σε Rockwave έχει πάει, σε πολλά Rockwave. Ναι, Rockwave στην Αθήνα, σε 2 σίγουρα, θυμάμαι για τρίτο. Δεν τα θυμάμαι, πρέπει να τα φρεσκάρω όλα αυτά, έτσι. Κάπου υπάρχουν, άμα τα γκουγκλάρεις όλα υπάρχουν, δυστυχώς ή ευτυχώς όλα πια υπάρχουν στο YouTube και σε αυτά να τα δεις. Μετά από λίγο καιρό τη φέραμε εδώ, άρχισαν να χαλάνε οι ενώσεις, οπότε είναι πολύ δύσκολο να τη λύσεις και να την ξαναφτιάξεις και την κολλήσαμε και την κάναμε μόνιμη. Την κάναμε δωρεά στο Δήμο, ότι πάρτε την να την έχουμε σε ένα δημόσιο μέρος, τη διαλύσανε, την κάψανε, κάποια στιγμή της λέω σπίτι. Την έβαλα στην αυλή μου που είναι τώρα στο σπίτι είναι νομίζω 7 χρόνια, 7-8 χρόνια πρέπει να είναι στην αυλή, μόνιμη, δεν φεύγει, δεν πάει πουθενά, την βάλαμε και την κάναμε όλη σιδερένια, οπότε δεν έχει φθορές, δεν έχει τίποτα και κάνω εγώ και οι φίλοι μου. Κοίταξε, παλιά ήταν πολύ πιο... Ήθελε κάποιος κάτι, μου έλεγε Τζον, τη φέρνεις, ναι, την πηγαίναμε, ούτε budget υπήρχαν, ούτε ότι... Είχε 2 αυτοκόλλητα 50, το βλέπανε, ό,τι βλέπανε. Ξέρεις, δηλαδή δεν είχα εγώ σκοπό να πάω να του πω, κοίταξε, είναι αυτό, είναι ένα budget αυτό, πόσες μέρες τη θες, δεν είχαν τέτοια. Ναι. Έπαιρνε ο άλλος από το Αγρίνιο, ρε Τζον, τι θέλουμε, πάρτι. Ρε Τζον, αυτό, ναι, βάλουμε στην αφίσα. Ξέρεις, τώρα δεν το ξανακάνω. Δηλαδή τώρα να μου έλεγες, πάρε τόσα και φέρτη μου, καλύτερα να σου φτιάξω καινούργια παρά να τη λύσω.
Αυτά τα φτιάξαμε στο πρώτο Music on Board, αυτό που κάναμε το φεστιβάλ, το 2010. Τα φτιάξαμε, χαλάσαμε ένα αρκετά σεβαστό ποσό σε χιλιάρικα. Τελειώσαμε το event, εκεί που γινόταν το event στην Blaz, είπαμε στο Δήμο, τα αφήνουμε εδώ με την ευθύνη του Δήμου. Ναι, λέει, αφήστε τα εδώ, τα περιφράξουμε, θα κάνουμε. Σε ένα μήνα δεν υπήρχε τίποτα. Τα είχαν φάει όλα. Τα είχαν κάνει σκεπές για να κοιμούνται από κάτω, καυσόξυλα και όλα αυτά. Τον άλλο χρόνο μας λέει ο Δήμος, ναι, στα βρες άκρη τώρα. Τον άλλο χρόνο τα ξαναφτιάχνουμε και από τότε κάνουμε τα event, τα φορτώνω και τα πάω σπίτι μου. Και είναι ακόμα στο σπίτι και είναι μια χαρά. Αντέχουν. Γιατί δεν γίνεται αλλιώς. Δεν υπάρχει εμπιστοσύνη σε κανέναν να σου πει ναι, φέρτα. Κοίταξε, αυτό είναι μια ερώτηση που δεν μπορώ να την απαντήσω. Δεν μπορώ να την απαντήσω αν έχει κόσμο ή όχι. Γιατί πάντα όταν κάνεις κάτι, εσύ δεν το κάνεις για να έρθει κι άλλος κόσμος. Δηλαδή δεν το κάνεις για να πουλήσεις παραπάνω skateboard ή για να κάνεις το skateboard μόδα και να έρθει να πάρει το παπουτσάκι, ξέρω εγώ, και το σανίδι. Το κάνεις γιατί ουσιαστικά το δικό μου mentality πάντα ήταν ότι το κάνεις γιατί χρειάζεται. Χρειάζεται και για μένα, σαν Τζον, χρειάζεται και σαν μαγαζί, χρειάζεται και σαν Πάτρα, χρειάζεται και στο community. Χρειάζεται, θέλω να το κάνω. Δηλαδή θέλω να το κάνω για να περνάμε ωραία. Έτσι. Δεν σου κρύβω ότι μετά από τόσα χρόνια προτιμώ να πηγαίνω σε έτοιμα event που δεν τα έχω κάνει εγώ, γιατί εντάξει, κούραση. Το απολαμβάνω και αυτό, αλλά απολαμβάνω σίγουρα και τα δικά μας event. Δηλαδή, ξέρεις, το κάνεις γιατί γουστάρεις να το κάνεις. Τώρα ξέρεις τι να μισείς να φας, γιατί κούραση είναι όλο αυτό από πίσω, αλλά το κάνεις γιατί θες να το κάνεις. Δηλαδή, όλη αυτή η φάση με τον COVID, ξέρεις, που έλεγες πάλι δεν κάνουμε, ούτε φέτος θα κάνουμε, ούτε φέτος θα κάνουμε, ούτε φέτος θα κάνουμε. Μετά λες, εντάξει, οκ, δεν κάναμε, δεν πειράζει. Αλλά όταν το κάνεις, λες, πρέπει να το κάνουμε πιο συχνά. Δηλαδή είναι ωραίο όλο αυτό το event. Είτε είναι αυτό ένα best trick, είτε είναι όλο ένα τεράστιο event, είτε είναι ένα jump στο σπίτι, στη ράμπα. Ξέρεις, δηλαδή ακόμα και αυτά είναι ωραία. Δηλαδή, μόνο και μόνο το ok, για μένα δεν έχω τους κολλητούς μου, δεν έχω τους φίλους, έχω άλλους. Αλλά και μόνο ότι βλέπεις, ξέρεις, τσιρικάδες, πιο μεγάλους τέτοιοι, γουστάρουν κάτι, κάνουν. Βγαίνει κάτι από όλο αυτό, βγαίνει κάτι ωραίο. Αυτό δεν αλλάζει, ξέρεις, ποτέ, όποιοι και να είναι εκεί. Τώρα, αν τα event που κάνουμε έχουν καταφέρει και έχουν μεγαλώσει το community και τον κόσμο που ασχολείται με το skate στην Πάτρα, αυτό μόνο χαρά μπορεί να μου φέρει και να μου δώσει, αλλά δεν γίνεται γι' αυτό. Δηλαδή, μακάρι να υπήρχε στην Πάτρα ένας χώρος και... Δηλαδή, άμα φτιαχτεί ένα skate park, σωστό, εντάξει. Ναι. Εκεί καταλαβαίνεις ότι θα αλλάξουν τα πράγματα επί 100, όχι επί 10 που μπορεί να βελτιώσει ένα event. Event τόσο μεγάλο στη Γεωργίου είχε γίνει τελευταία φορά, αν δεν ήταν το 96, θα ήταν το 97, που είχαν φέρει κάτι ράμπες του Κλαουδάτου. Όποιος θυμάται. Εγώ δεν ξέρω. Που ήταν και BMX και skate και τέτοια. Μετά δεν είχε γίνει κάτι. Όχι. Είναι γιατί η Πάτρα είναι σημαντικό και το βασικότερο που βγήκε από όλο αυτό, τουλάχιστον αυτό είχαμε εμείς σαν σκεπτικό όταν μας ρώτησαν να γίνει, να μην γίνει, τι μπορούμε να κάνουμε, είναι ότι είδε πολλοί κόσμος ότι το skateboard είναι πολύ ωραίο μόνο και μόνο το βλέπεις. Δηλαδή χαζεύανε, σταματάγανε πιτσιρικάδες, δεν σου λέω ότι αυτός ο πιτσιρικάς που σταμάτησε και είδε θα πει πω ωραίο είναι πάρα ένα skateboard, αλλά είδε τι είναι. Είναι αλλιώς να το βλέπεις στη μαλακία στον υπολογιστή και στο Instagram, ας πούμε, όλους να τα κάνουν τέλεια, και αλλιώς να βλέπεις τον άλλον να κάθεται μία ώρα για να βγάλει ένα κόλπο και στο τέλος να χαίρεσαι και εσύ μαζί του. Δηλαδή υπήρχαν πιτσιρίκια, άσχετες στιγμές, όχι του contest, τα οποία φωνάζαν όταν κάποιος προσγείωνε ένα κόλπο. Στο practice, μια μέρα άσχετη, ένα βράδυ που περνάγανε ότι μπράβο! Ξέρεις, κάτι που δεν το έχει συνηθίσει άμα ασχολείσαι. Δηλαδή, άμα είσαι μια πλατεία μόνος σου και κάνεις, δεν περιμένεις κάποιος να σου πει μπράβο και να σου πει μπορεί κάποιος ο φίλος να σου πει μπράβο, ξέρω, πολύ ωραίο, ή να το γουστάρεις εσύ, αλλά ήταν πολύ περίεργο που άκουγες άσχετους να
χειροκροτάνε κάποιον που έβγαζε ένα κόλπο, γιατί τον βλέπανε εκεί ένα 20 λεπτό να δοκιμάζει κάτι και στο τέλος να το βγάζει. Αυτό ήταν από τα πολύ ωραία που δεν τα είχα σκεφτεί όταν γινόταν όλο αυτό. Αλλά σίγουρα έδωσε κάτι παραπάνω στην πόλη, νομίζω. Ότι είδε πολλοί κόσμος με διαφορετικό μάτι το σκέιτ. Δηλαδή δεν είναι μόνο αυτοί οι 20 μαντραχαλαίοι αλιτάμπουρες που κάνουν στην Παντάνασα και στην Όλγας και από εδώ και περνάνε και κάνουν φασαρία και σπάνε τα μάρμαρα και όλο αυτό το πανηγυράκι. Είναι και κάτι άλλο, είναι και κάτι παραπάνω. Δηλαδή ήταν και πιτσιρίκια, ερχόντουσαν πιτσιρίκια, 10χρονα, 12χρονα. Είναι και αυτοί. Σκάγανε και κάτι 35άριδες, ότι να κάνουμε, πω ράμπες, να κάνουμε. Είχε λίγο, ήταν διαφορετικό από ό,τι έχει γίνει μέχρι τώρα. Ήταν πιο massive, πιο εμπορικό, αν θες να το πεις με την ωραία όμως έννοια. Ότι ναι. Πέρασε, το είδε πολλοί κόσμος και αυτός ο κόσμος που δεν είχε ιδέα τι είναι αυτό. Η ιδέα του ήταν ένα βίντεο που θα δείξει στους Ολυμπιακούς, ξέρεις τώρα πια, ή μια φορά που θα περάσουν από μια πλατεία και θα είδαν δύο πιτσιρικάδες είτε να κάνουν και να χτυπιούνται και να σπάνε τα μάρμαρα και να φωνάζουν και να τσακώνονται, είτε ξέρεις όλο αυτό. Είδε πολλοί κόσμος που έπρεπε να το δει αυτό. Καταλαβαίνεις ότι το είδαν άνθρωποι που έπρεπε να δουν ότι το skateboard είναι και αυτό. Δεν είναι μόνο σπάμε τα μάρμαρα, ξέρεις, κάνουμε φωσαρία και φεύγουμε. Και άμα έρθει και κανένας του λέμε και να τα λέγαμε, ναι. Του ρίχνουμε και κανένα γαλλικό και φεύγουμε, που και αυτό είναι το skate. Δηλαδή το skate είναι στον δρόμο. Το πραγματικό skate είναι στον δρόμο, δεν είναι στο skate park. Αλλά χρειάζεται το skate park για να γίνει σωστή δουλειά όσον αφορά το skateboarding στην Ελλάδα, όχι μόνο στην Πάτρα. Το θέμα skate park στην Πάτρα συζητιέται από τότε που άνοιξα το μαγαζί επίσημα. Συζητιέται. Όποτε υπάρχει κάποιος δήμαρχος, πηγαίνουμε είτε σαν Γιάννης που έχει ένα κατάστημα και πουλάει skateboard, που αυτό είναι αρνητικό γιατί σου λέει θέλει skatepark για να οικονομήσει, εντάξει, είτε σαν πρόεδρος του συλλόγου, είτε σαν εκπρόσωπος των skateboarders, ξέρεις, και κάτι τέτοιες τυπικές τσαχλαμάρες. Ουσιαστικά η επικοινωνία που γίνεται κάθε φορά είναι καλησπέρα σας, συγχαρητήρια που βγήκατε, εμείς είμαστε εδώ, ασχολούμαστε με το skateboard. Αν θέλετε κάποια στιγμή να ασχοληθείτε και είμαστε εδώ να βοηθήσουμε. Παρακαλώ, ρωτήστε μας για να μην γίνει κάτι πατάτα. Όπως άλλα που δεν θέλω να πω, πόλεις και μέρη που ξέρεις έχουν και δεν έχουν. Είναι σαν έχουν, τους λένε σας φτιάξαμε και στο τέλος πας να κάνεις και είναι προτιμότερο να κάνεις σε μια πλατεία flat. Κατά καιρούς έχουν έρθει πίσω και μας έχουν πει ναι, τώρα θέλουμε τη βοήθειά σας. Και έχουμε δώσει βοήθεια με όποιο τρόπο μπορούμε, είτε με το να βρούμε βοήθεια στο οικονομικό, είτε όχι δική μας. Οικονομικά δεν μπορεί να σταθεί από ένα μαγαζί, από έναν ιδιώτη, ας πούμε, όλο αυτό. Είτε να βρούμε σπόνσορες, είτε να βρούμε κατασκευαστές, είτε να σχεδιάσουμε και όλα τα πράγματα. Στο τέλος αυτό που μιλάμε έχουμε 2023 και ακόμα δεν υπάρχει τίποτα. Συζητιούνται πράγματα, ναι αυτό, ναι εκεί, αλλά εκεί δεν μπορεί να γίνει, ναι θέλουμε την νεολαία να τη βοηθήσουμε, αλλά σε αυτό το σημείο κολλάει, σε αυτό το σημείο πονάει, ξέρεις, και όλα αυτά τα ελληνικά κόλπα που δυστυχώς υπάρχουν και σε αυτό το κομμάτι. Ελπίζουμε πάντα για κάτι καλύτερο. Κοίταξε, η Πάτρα έχει και οι υπόλοιπες πόλεις έτσι, ψιλομεγάλες που έχουν φοιτητές. Δηλαδή οι φοιτητές είναι η ζωή όλων των πραγμάτων που βλέπεις στην Πάτρα έτσι ψιλονεανικών και γίνονται. Είτε λέγονται συναυλίες, είτε λέγονται πάρτι, είτε λέγονται εκθέσεις, είτε λέγονται συγκροτήματα, λέγονται σκηνή, μουσική. Έχει πολύ μεγάλο πυρήνα από φοιτητές, οι οποίοι φοιτητές έρχονται, περνάνε ωραία. Έχεις άλλο mentality, έχεις άλλη ψυχολογία όταν είσαι φοιτητής, είσαι λίγο πιο χαλαρός. Εντάξει, μπορεί να δουλεύεις, μπορεί και να μην δουλεύεις καθόλου, άρα ράνεις. Και έχεις και αλλάζουν, δηλαδή κάθε 3-4 χρόνια, δηλαδή κάθε χρόνο έρχονται καινούργιοι skaters που περνάνε στην Πάτρα. Ναι. Άλλοι από Αθήνα, άλλοι από άλλες πόλεις. Αυτοί όλοι βρίσκουν εδώ κάτι και
το βρίσκουν έτοιμο και το βελτιώνουν. Δηλαδή είναι πολλές φορές που έχουν έρθει παιδιά από άλλες πόλεις και έχουν κάνει σοβαρά πράγματα στην Πάτρα και έχουν βοηθήσει πάρα πολύ την τοπική κοινωνία των skateboarders, έτσι, σκηνή και community όλο, οι ξένοι, να το πούμε έτσι, όχι με τον ωραίο τρόπο, όχι οι πατρινοί. Και αυτό είναι κάτι φρέσκο, δηλαδή κάθε φορά έρχεται ένας και σου λέει εσύ, ρε Τζον, αυτό μπορούμε να το κάνουμε έτσι. Και λες, κοίτα ρε φίλε, εγώ μένω εδώ 30 χρόνια και δεν το έχω σκεφτεί. Ένα σποτ, ακόμα και ένα σποτ, ότι κοίταξε, γίνεται και έτσι. Που εσύ που περνάς κάθε μέρα από εκεί δεν το έχεις δει. Ξέρεις, όλο αυτό φέρνει κάτι φρέσκο. Δεν είναι αλλιώς να είναι ο ίδιος και να είναι οι ίδιοι και αυτή η αλλαγή φέρνει, εμένα μου αρέσει. Κάθε φορά να μου αρέσει. Το κακό είναι πολλοί από αυτούς φεύγουν. Σχεδόν όλοι φεύγουν κάποια στιγμή. Δηλαδή, τα παιδιά, ας πούμε, από τη Ρόδο, η δουλειά που έχουν κάνει, που έχουν ρίξει στην Πάτρα, ο Πλατής, ο Νικολίκος, ο Γιάννενας και αυτοί που είχαν έρθει τότε, είχαν βοηθήσει την κοινότητα και τη σκηνή της Πάτρας πάρα πολύ. Τώρα μιλάμε για 2012, 2013, 2011, μέχρι 2015, 2016, κάπου εκεί, που σπάσανε μετά και φύγανε. Τελειώσανε, είτε σταματήσανε, ξέρεις, όλο αυτό. Τότε ήταν πολύ ωραία τα πράγματα. Ενώ φρέσκες ιδέες, κάνανε αλλιώς, βλέπανε αλλιώς τα πράγματα, με μπριζώνανε και εμένα, ξέρεις ότι εσύ το κάνω και αυτό. Εντάξει, μπορεί από τα 100, 2 να ήταν, αλλά ήταν κάτι. Πάντα αυτό δίνει κάτι.